Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και πολύ μεγάλη δύναμη να συνεχίζω να είμαι εδώ κοντά σας πολλές φορές τη μέρα και τις περισσότερες μέρες και από τα δύο μου κανάλια, με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στα κανάλια μου, με κάθε like, με κάθε σχόλιο. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ για τα σχόλιά σας. Τελευταία έτσι παρατηρώ και με συγκινείται ιδιαίτερα κάποιες κοπελιές οι οποίες δεν έχετε σχολιάσει ποτέ ξανά. Και παρόλα αυτά κάπως σε κάποια βίντεο νιώθετε την ανάγκη να σχολιάσετε και να μου το πείτε αυτό, που για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ότι είστε κοντά μου, στο πλάι μου, από την πρώτη στιγμή που έκανα το κανάλι. Απέραντη ευγνωμοσύνη. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν θέλετε να δούμε τη δική σας προσωπική ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος, κάποια, για τους κυρίους μας, σε σκέφτεται και βασανίζεται. Ποιος, ποια, οκ. Επιλέγετε κλειδιά σήμερα, έτσι, λογικό δεν είναι, ότι πρέπει να ξεκλειδώσουμε πολλά πράγματα. Για να δούμε, μαύρο κλειδάκι, λευκό, χρυσαφί. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε ποιος ή ποια είναι αυτοί που σε σκέφτονται συνέχεια και βασανίζονται. Καλά να πάθουν, κάτι θα σας έχουν κάνει, έτσι δεν είναι? Αυτές οι κάρτες είναι πολύ ζωηρές. Γλιστράνε απίστευτα. Λοιπόν, εδώ τι ωραία κάρτα βάσης που έχουμε, τι ωραίο ξεκίνημα που κάνουμε, χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Είναι ο τρελός, ο αγαπημένος μου τρελός, γιατί συμβολίζει τα καινούρια ξεκινήματα και αυτό είναι τόσο πολύ σημαντικό στη ζωή μας. Όσο χρονών και να είμαστε και 199. Είναι πολύ ωραίο πράγμα να κάνουμε όνειρα, να κάνουμε σχέδια. Ο άνθρωπος γερνάει πραγματικά όταν σταματήσει να κάνει όνειρα και σχέδια. Δεν έχει σημασία αν αυτά είναι εφικτά ή ανέφικτα από κάποια στιγμή και ύστερα. Σημασία έχει να μην σταματάει αυτό, το ονειρεύομαι, το οποίο είναι ζωοδότης, ανανεώνει τον άνθρωπο, του φέρνει την προσδοκία. Λοιπόν, ας σταματήσουμε εδώ γιατί μπορώ να μιλώ ώρες ατέλειωτες, πολύ δυνατό άνοιγμα έχετε, οι πρώτες ενέργειες εδώ, πάλι μεγάλη αρκάνα, ο επίσης αγαπημένος ερημίτης, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου και δεν ξέρω αν δηλώνει εδώ η κάρτα ότι κάποιες και κάποιοι από εσάς θέλετε να, ή μπορεί να το έχετε κάνει ήδη, να στραφείτε προς τα μέσα σας και να σας ξαναγνωρίσετε, να ξαναβρείτε τη δύναμη μέσα σας, να βρείτε το φως της ψυχής σας, να το ξαναβρείτε, γιατί το φως της ψυχής μας δεν σβήνει ποτέ, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο και ο ερημίτης πάντοτε κρατά αναμένο ένα φαναράκι.
Δεν θυμάμαι, παιδιά, αν είπα την αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας. Είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Πάντα δεν θυμάμαι αν το έχω πει, γιατί στη ροή του λόγου, οκ, δεν θυμάμαι. Δεν έχει και καμία σημασία. Τώρα, αφενός κάποιοι μπορεί να έχετε μπει σε μια τέτοια αναζήτηση προσωπική, κάποιοι άλλοι μπορεί να έχετε βιώσει μια απογοήτευση και να έχετε απομονωθεί με έναν τρόπο γιατί το έχετε ανάγκη. Και ό,τι έχουμε ανάγκη πρέπει και να το κάνουμε. Και από εκεί και πέρα μπορεί να μας δηλώνει ότι κάποιοι νιώθετε πολύ μόνοι σας, πολύ μόνες σας. Δεν το πιστεύω, ρε παιδιά, αυτό. Πραγματικά όμως, τι άνοιγμα είναι εδώ, το δικό σας. Απίστευτο, έτσι. Μου έχει συμβεί 1 ή 2 φορές, στα τόσες χιλιάδες ανοίγματα που κάνω. Κόσμος. Ανοίξαμε την πρώτη και την τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Οκ. Λοιπόν, ξέρετε κάτι. Ανεξαρτήτως του ανοίγματος που αναφερόμαστε σε ένα άλλο πρόσωπο. Εδώ να ξέρετε ότι ένα όνειρό σας θα γίνει πραγματικότητα. Δηλαδή, το θεωρώ δεδομένο, είναι πραγματικά πολύ δυνατές οι ενέργειες. Πιστεύω ότι χρειάζεται οπωσδήποτε να κάνετε αυτό το εσωτερικό ταξίδι που σας είπα, γιατί σίγουρα θα ανακαλύψετε πολύ σημαντικά κομμάτια του εαυτού σας. Το πιο σημαντικό απ' όλα, έτσι, στη ζωή μας, ένα πολύ μεγάλο σημαντικό βήμα, είναι η αυτογνωσία, παιδιά. Και είναι κάτι που το πάμε ψαχτά, γιατί δεν μπορούμε δεν μας το διδάσκει κανείς πώς θα το κάνουμε. Στην πορεία το ανακαλύπτουμε. Οπότε, εδώ έχουμε μία κατάσταση η οποία θα εξελιχθεί με το καλύτερο δυνατό τρόπο. Ένα όνειρό σας για ένα καινούριο ξεκίνημα, οτιδήποτε θα πραγματοποιηθεί. Το λέω, το κρατάτε και αυτό είναι ανεξαιρέτως του ανοίγματος που ακολουθεί αμέσως τώρα. Να σας πω, όσο και αν ίσως ακούγεται λίγο τρομακτικό, ότι η κάρτα αυτή έχει διάρκεια 30 έτη. Ο κόσμος. 30 έτη. Ο τρελός αναφέρεται στην Άνοιξη, παιδιά. Στην εποχή που σιγά σιγά διανύουμε. Αν αυτά σας λένε κάτι, σας τα αναφέρω. Καθώς επίσης ο κόσμος έχει τον αριθμό 21, που είναι το σύμβολο του όλου. Έχω αρχίσει και μελετώ λίγο και αριθμολογία. Εύχομαι σύντομα να αρχίσω να κάνω και τέτοιες αναφορές. Αλλά πρώτα, πάντοτε, σε κάθε τι που ξεκινάμε, είναι η γνώση. Χωρίς τη γνώση πάμε στα κουτουρού. Λοιπόν, πάμε παιδιά, πάμε. Γιατί εγώ μπορώ να μιλώ ώρες ατελείωτες. Λοιπόν, για να δούμε ποια βασανίζεται, τι γίνεται, τι εξελίξεις θα έχουμε. Πρώτη καρτούλα θα μας πει γενικά πώς είναι οι ενέργειες αυτή τη στιγμή ανάμεσά σας ή τη σύνδεσή σας με αυτόν τον άνθρωπο. Λοιπόν, κοιτάξτε, εδώ έχω μια εξαιρετική κάρτα, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Είναι το 8 μπαστούνι. Και αυτό που εγώ αντιλαμβάνομαι με αυτή την κάρτα είναι ότι σίγουρα υπάρχει πάθος ανάμεσά σας και πολύ δυνατό, μπορώ να πω. Υπάρχει η πρόθεση του ενός προς τον άλλο για επικοινωνία, παιδιά. Δεν ξέρω αν θα το κάνετε ή αν θα το κάνει η άλλη πλευρά. Θα το δούμε μέχρι το τέλος του ανοίγματος. Πάντως εδώ είναι
σας τραβούν πίσω τον έναν μακριά από τον άλλον και εσείς μία αντίθετη δύναμη να σας πρόχνει να είστε μαζί. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα που θα μας πει τα συναισθήματα. Λοιπόν, ακόλουθος μπαστούνι δεν είναι συναίσθημα, είναι όμως πάθος και διάθεση για ένα καινούριο ξεκίνημα. Και έχει ενθουσιασμό και έχει όλα αυτά τα όμορφα. Για να δούμε τι γίνεται, τι σκέφτεται. 2 πεντάκτηνο. Το 2 πεντάκτηνο λοιπόν τι μας λέει? Μας λέει ότι ο άνθρωπος αυτός προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες που είναι μακριά σας. Δεν είναι τόσο εύκολο, δεν είναι καθόλου εύκολο να είναι μακριά σας, να μην μπορείτε να είστε μαζί. Γιατί πραγματικά, δηλαδή, όσο προχωράει και το άνοιγμα, την ίδια αίσθηση έχω. Ότι κάποιοι σας τραβούν πίσω να μην είστε μαζί και μία αντίθετη ενέργεια σας πρόχνει να είστε μαζί. Σας έλκει απίστευτα. Έλκεστε ο ένας από τον άλλο. Πάμε να δούμε γιατί βασανίζεται, μάλιστα. 6 πεντάκτηνο. Βασανίζεται γιατί δεν μπορείτε με τις υπάρχουσες συνθήκες πάντοτε να έχετε μία ισορροπημένη σχέση. Και αυτό είναι που κάποιους τους βολεύει και κάποιους τους στεναχωρεί και τους ενοχλεί. Εδώ λοιπόν έχουμε αυτή την περίπτωση που πραγματικά ο άνθρωπος αυτός και στεναχωριέται και ενοχλείται πάρα πολύ που δεν μπορείτε να είστε μαζί. Και βασανίζεται από αυτό. Πάμε να δούμε τι επιθυμεί για εσάς. Συγγνώμη, τι επιθυμεί από εσάς. 4 κούπα. Και είναι σαν να μας λένε εδώ οι καρτούλες μας ότι επιθυμεί από εσάς να απομακρυνθείτε, να πω, να διαφορήσετε παντελώς για την ύπαρξη αυτού του ανθρώπου, να μείνετε απαθείς και στο δικό σας και στο δικό του το συναίσθημα. Περίεργη κάρτα ανοίξαμε εδώ. Για να δούμε. Πω. Βασιλιάς κούπα, παιδιά, εδώ έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού. Βασιλιάς κούπα, οκ. Συμβουλή προς εσάς, για να μπορέσετε να διαχειριστείτε καλύτερα την κατάσταση. Να έχετε κατανόηση. Εδώ έχουμε τον πιο ήρεμο βασιλιά. Είναι ειρηνοποιός. Έχει πολύ μεγάλη κατανόηση για τα προβλήματα των ανθρώπων γύρω του και γι' αυτό είναι και μία από τις θεραπευτικές κάρτες που έχουμε στις κούπες. Άρα λοιπόν σίγουρα η κατεύθυνση είναι αυτή, να έχετε κατανόηση και επίσης να μπορείτε να διαχειριστείτε τα συναισθήματά σας και την όποια δύσκολη κατάσταση έχετε βρεθεί μέσα από αυτήν τη σχέση που φαίνεται ότι έχει τόσες πολλές δυσκολίες, με ωριμότητα και με σοφία, γιατί εδώ έχουμε έναν βασιλιά. Για να δούμε εδώ και την τελευταία. Η πιθανή εξέλιξη της κατάστασης. Αφενός χαίρομαι πάρα πολύ γιατί έχω απόλυτες απαντήσεις μέσα από τις κάρτες. Από την άλλη βέβαια δεν χαίρομαι γιατί ξέρω ότι θα στεναχωρηθείτε, θα πικραθείτε. Για κάποιο λόγο είστε εδώ και παρακολουθείτε το άνοιγμα. Εάν σας ήταν διάφορος ή αδιάφοροι, απλά δεν θα ήσασταν εδώ μαζί μου. Λοιπόν, στην υπέροχη παρέα μας. 5 κούπα. Το 5 κούπα είναι η κάρτα της απώλειας, της θλίψης, της κατάθλιψης πιθανότατα.
πενθώ για αυτό που χάθηκε. Άρα, όπως καταλαβαίνετε, σίγουρα υπάρχει κάποιος που σας σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Εδώ δεν έχουμε ακριβώς, δεν φάνηκε τουλάχιστον στο άνοιγμα αυτός ο άνθρωπος να έχει κάνει μια αρνητική συμπεριφορά, εν πάση περιπτώσει, απέναντί σας. Δεν είδαμε κάτι τέτοιο, οπότε σαφέστατα ο βασανισμός προέρχεται από την έλλειψή σας και από το ότι δεν μπορείτε να είστε μαζί, τουλάχιστον στην παρούσα φάση, έτσι, γιατί παρακάτω ποτέ δεν ξέρει κανένας μας τι μπορεί να γίνει. Άρα λοιπόν, έχετε μία απίστευτη έλξη ανάμεσά σας, απίστευτη. Δεν το αποκλείω το ενδεχόμενο να ψάξει να βρει οπωσδήποτε έναν τρόπο να επικοινωνήσει μαζί σας. Ένα μηνυματάκι, μία σταλίτσα, σε σκέφτομαι. Πάρα πολύ θέλει να είστε μαζί, να μπορέσετε να κάνετε ένα υπέροχο ξεκίνημα και πάλι οι δυο σας. Επειδή ξέρει ότι δεν μπορείτε προς το παρόν, προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες, τον βασανίζει ή την βασανίζει πάρα πολύ η σκέψη του ότι δεν μπορείτε να έχετε μία ισότιμη, ισορροπημένη σχέση. Ο ένας από τους δυο σας έχει προσφέρει περισσότερα σε αυτή τη σχέση και είναι κάτι που τον ενοχλεί απεριόριστα αυτόν τον άνθρωπο και τον βασανίζει πολύ. Προφανώς εδώ, έτσι, γιατί μπορεί να μην έχουμε την κάρτα που το δείχνει ξεκάθαρα, αλλά εδώ εγώ αυτή την κάρτα την εκλαμβάνω ως προστασία, δηλαδή προκειμένου να μην στεναχωριέστε, να μην πονάτε από αυτήν την απώλεια όπως το είδαμε εδώ, γιατί το βλέπετε αυτή η κοπελιά πως είναι σε άθλια κατάσταση. Προκειμένου λοιπόν να μην είστε έτσι, αυτό που θέλει από εσάς είναι να είστε αδιάφορες, να τους ξεχάσετε με έναν τρόπο. Που βέβαια εντάξει, το βλέπω πάρα πολύ, το βλέπω ότι δεν γίνεται. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η επιθυμία που έχουν για εσάς. Η συμβουλή σας είναι να έχετε κατανόηση, γιατί προφανώς θα είναι μια πολύ δύσκολη υπόθεση και αφετέρου να διαχειριστείτε τα πάντα με σοφία. Και η πιθανή εξέλιξη της κατάστασης στον παρόντα χρόνο είναι η απόλυτη έλλειψη του ενός για τον άλλο. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι παιδιά, είναι συγκινητικό το άνοιγμά σας. Δεν ξέρω αν ανταποκρίνεται σε αρκετούς ή αρκετές από εσάς. Μπορεί να είναι και προσωπικό για κάποιον ή για κάποιαν. Σε κάθε περίπτωση, έτσι, είναι πραγματικά πολύ συγκινητικό. Δηλαδή, γιατί δεν ανοίξαμε καθόλου αρνητικές κάρτες, καμία υποψία, ας πούμε, ότι κάτι έπαιξε πίσω από την πλάτη σας αυτός ο άνθρωπος, οτιδήποτε. Εντάξει, δύσκολες συνθήκες ή λάθος timing. Δεν συναντηθήκατε τη σωστή στιγμή. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιος είναι αυτός που σε σκέφτεται ή ποια είναι αυτή που σε σκέφτεται και βασανίζεται. Κάρτα βάσης ο μάγος. Wow. Λοιπόν, το έχω πει πάρα πολλές φορές, αλλά έτσι είναι και επίσης επειδή έχουμε διαρκώς και καινούριους εγγεγραμμένους και πάρα πολύ σας ευχαριστώ γι' αυτό,
εννοείται ότι επαναλαμβάνω τα ίδια. Τι να κάνουμε, οι ερμηνείες δεν αλλάζουν. Μπορεί να προσθέτουμε κάποια πράγματα, αλλά από εκεί και πέρα υπάρχει μια σταθερότητα. Και πολύ ιδιαίτερα στις κάρτες Μεγάλης Αρκάνας. Ανεξαρτήτως λοιπόν του τι θα δούμε στην εξέλιξη του ανοίγματος, θέλω να σας πω ότι εδώ έχετε μια καταπληκτική κάρτα. Ο μάγος, το στοιχείο του είναι ο αέρας. Και η διάρκεια της κάρτας αυτής είναι 88 ημέρες. Έχετε λοιπόν 88 μέρες μπροστά σας να δημιουργήσετε ή να καταστρέψετε. Και ταυτόχρονα έχετε και τη σοφία να ξέρετε να αποφασίσετε σωστά τι θα κάνετε αναλόγως στην περίπτωση. Είναι για πολλούς, για όλους σας εγώ το εύχομαι, η στιγμή που τα όνειρά σας μπορούν να μετουσιωθούν σε πράξεις. Είναι η στιγμή που καλείστε να ξεκινήσετε τις πράξεις προκειμένου να βάλετε μπροστά οποιοδήποτε σχέδιο, οτιδήποτε θέλετε να κάνετε. Ό,τι δημιουργικό ευνοείται πάρα πολύ με την εμφάνιση του μάγου, καθώς επίσης θα πρέπει να έχετε και την πρόθεση, γιατί έχει πρόθεση ο μάγος, έτσι, δεν είναι κανένας τυχαίος. Λοιπόν, είναι κάρτα που φέρνει διάβγεια στο νου, φέρνει ωριμότητα και φυσικά περιόριστες δυνατότητες. Ο μάγος είναι η πρώτη κάρτα, η πρώτη αριθμημένη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Έχει τον αριθμό 1, που είναι ένας πολύ σημαντικός αριθμός, όπως και να το κάνουμε, και φυσικά θέλει να τονίσει και να μας υπενθυμίσει το πόσο μοναδικοί και υπέροχοι και ανεπανάληπτοι είμαστε και πόσες απέραντες δυνατότητες έχουμε. Αρκεί να πιστέψουμε στον εαυτό μας και να κάνουμε τα όνειρά μας πράξεις. Μάλιστα, νάτος και ο βασιλιάς Κούπα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού. Κάτι γίνεται εδώ, κάτι γίνεται εδώ. Τώρα βέβαια μπορεί και εσείς να είστε, που υπάρχει μία επιθυμία ή μπορεί έτσι να είστε σαν άνθρωποι, όμορφες ενέργειες, ήρεμες, γαλήνιες. Είναι ειρηνοποιός. Και επίσης είναι και ώριμος και μπορεί να διαχειρίζεται τα συναισθήματά του. Τώρα κάποιον αγαπάτε, κάποιος σας αγαπάει. Όπα, μάλιστα. Τι έγινε εδώ παιδιά? Και κεραυνοβόλος ερωτάς. Χαμός. Κάτι έχετε να περιμένετε το οποίο δεν θα το καταλάβετε και πώς θα έρθει. Κεραυνός ενεθρία θα είναι. Μπουμ. Πάρα πολύ ωραίες κάρτες έχετε, μου αρέσουν πάρα πολύ. Λοιπόν, 8 μπαστούνι είναι η κάρτα που ονομάζουμε ταχύτητα. Φέρνει εκπλήξεις, αναπάντεχες εξελίξεις, λύσεις, ξεκολλήματα από καταστάσεις που μπορεί για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα έτσι να ήσασταν σε μία φάση που δεν πήγαινε ούτε μπρος ούτε πίσω. Εξαιτίας της ταχύτητάς της, συνδέεται με μηνύματα, με email, δεν ξέρω αν περιμένετε κάτι και αν δεν το περιμένετε θα σας έρθει. Επίσης και με τον κεραυνοβόλο έρωτα. Ένας πανικός στο δικό σας το άνοιγμα. Πραγματικά χαίρομαι που έχουμε τόσο ωραίες ενέργειες και ρε παιδιά, πείτε μου κάτι. Το τελευταίο διάστημα τα ανοίγματα είναι πάρα πολύ ωραία. Τι έχει γίνει, μήπως έχουν αποχωρήσει τίποτε αρνητικοί τύποι? Λέω τώρα εγώ. Πάντως, δηλαδή πραγματικά χαίρομαι. Τουλάχιστον εμένα με αφορά περισσότερο οι δικές σας οι ενέργειες. Εντάξει, ό,τι δούμε για τον άλλον άνθρωπο, it's okay. Εμένα για σας με ενδιαφέρει. Και οι δικές σας οι ενέργειες είναι super wow. Λοιπόν, πάμε. Πρώτη καρτούλα
που θα ανοίξω, αν τα καταφέρω, εντάξει, τα κατάφερα, θα μας πει πώς είναι η γενική ατμόσφαιρα. Μάλιστα, ή η σύνδεση που έχετε με αυτόν τον άνθρωπο, οι γενικές ενέργειες ή η σύνδεση που υπάρχει ανάμεσά σας και σε αυτόν τον άνθρωπο. Λοιπόν, μια κοπελιά, εκεί από το βορρά είναι αυτό το κορίτσι. Λοιπόν, εδώ, Βασιλιάς Πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Οπότε εντάξει, το παίρνουμε λίγο πιο χαλαρά το θέμα. Και ως κατάσταση λοιπόν εδώ, αυτό που μας λέει ο Βασιλιάς Πεντάκτηνο είναι για μία σταθερότητα. Δηλαδή, θεωρώ ότι ανάμεσά σας, μπορεί να μην είστε μαζί και δεν είστε μαζί προφανώς. Διαφορετικά δεν θα παρακολουθούσατε το άνοιγμα. Δεν είστε μαζί, αλλά είναι σαν να υπάρχει μία αόρατη, κλωστή, νήμα, οτιδήποτε, το οποίο σας συνδέει. Και αυτό έχει πραγματικά οι ενέργειες του, επειδή είναι γήινες, έχει μία σταθερότητα. Σταθερότητα όχι με την έννοια του αν θα είστε μαζί σε μία σταθερή σχέση, όχι. Έχει μία σταθερότητα ως ενέργεια ανάμεσά σας. Δεν είστε μαζί, οκ. Όμως, για κάποιον λόγο, και η άλλη πλευρά και εσείς πολύ πιθανόν, η άλλη πλευρά σίγουρα σας το λέω, σας νιώθει ότι είστε μαζί, σας νιώθει σαν ένα δικό του άνθρωπο και έτσι πορεύετε. Για να δούμε συναισθήματα. Τα συναισθήματα εδώ νομίζω ότι δεν τολμάει να τα εκφράσει, για τον απλούστατο λόγο ότι έχουμε μία από τις κάρτες που σηματοδοτούν τις παράλληλες σχέσεις ή την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Οπότε καταλαβαίνω περίπου τι μπορεί να συμβαίνει και φυσικά το έχει μαζέψει το συναίσθημα, δεν θέλει να προσπαθεί να μην βασανίζεται. Θα δούμε βέβαια πού βασανίζεται, δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί. Αλλά κάνει κράτη στο συναίσθημα. Έχει κάνει την καρδιά του ή την καρδιά της πέτρα, δηλαδή με άλλα λόγια. Για να δούμε τι σκέφτεται. Μάλιστα. Τι θα σκεφτόταν. Το σπίτι του ή το σπίτι της, παιδιά. Το παλάτι του ή το παλάτι της. Σπίτι, έτσι, το σπίτι τους, με ό,τι αυτό συμπεριλαμβάνει. Και φυσικά εννοείται ότι δεν αναφέρομαι στο οίκημα, έτσι. Άρα καταλαβαίνουμε ότι προφανώς είναι δεσμευμένη η άλλη πλευρά. Τουλάχιστον για όσους από εσάς αφορά. Ποια είναι η πηγή του βασανισμού αυτού του ανθρώπου? Ορίστε, έχουμε και άλλο παλικάρι εδώ. Όχι και παλικάρι, βασιλιά έχουμε. Εδώ είναι ο βασιλιάς Μπαστούνι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Αλλά, το ανοίγουμε. Γιατί τουλάχιστον εδώ στη συγκεκριμένη ταρό βλέπω και του τοξότη, παιδιά, το σήμα. Μπας περιπτώσει. Δεν είναι τόσο σημαντικό αυτό όσο είναι η ενέργεια. Εγώ θεωρώ ότι αυτό που σκέφτεται διαρκώς και βασανίζεται είναι, τώρα πώς να το εκφράσω, οι στιγμές που έχετε περάσει μαζί. Έτσι θα το εκφράσω. Οι καυτές στιγμές που έχετε περάσει μαζί. Και αυτό το σκέφτεται πάρα πολύ και βασανίζεται. Τι επιθυμεί από εσάς? Δικαιοσύνη. Ζυγός εδώ. Επιθυμεί να κατανοήσετε ότι ό,τι έγινε, έγινε και αυτό ήταν το δίκαιο να γίνει.
Και πιστεύω, δεν ξέρω έτσι, με τις κάρτες που έχω ανοίξει, λίγο σε αυτό το συμπέρασμα καταλήγω, ότι είναι σαν να προσπαθεί να πείσει και τον εαυτό του ή τον εαυτό της. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας, που είναι μία συμβουλή προς εσάς. Wow, ρε παιδιά. Εντάξει, δηλαδή πραγματικά το άνοιγμά σας έχει ξεφύγει, έτσι. Άσος μπαστούνι. Ένα καινούριο ξεκίνημα εδώ σας προτείνει, σας συμβουλεύει να κάνετε παθιασμένο, Είναι η κάρτα η οποία έχει συνδεθεί με την ερωτική πράξη. Λοιπόν, αυτό το άνοιγμα πραγματικά είναι απίστευτο. Ποια είναι η πιθανή εξέλιξη της κατάστασης, και είναι η δεύτερη φορά, σήμερα δεύτερο άνοιγμα, δεύτερη φορά, που οι απαντήσεις που παίρνουμε είναι τόσο ξεκάθαρες. Δηλαδή, πιο ξεκάθαρες πεθαίνεις, τέλος. Πύργος, παιδιά. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να είναι αναστρέψιμη η κατάσταση ανάμεσά σας. Οπότε γι' αυτό σας λέει εδώ η συμβουλή, προχώρα παρακάτω. Προχώρα παρακάτω, διεκδίκησε το πάθος, τη δημιουργικότητα, γιατί πέρα από το πάθος, θα μου πείτε κάνουμε ερωτικό άνοιγμα, όμως εγώ αισθάνομαι την ανάγκη να το πω, γιατί έχουμε έναν καταπληκτικό άσο εδώ και επειδή είδαμε κάρτα βάσης δική σας το μάγο, μπορώ πάρα πολύ ωραία να τα συνδέσω για να σας πω ότι εδώ, μια και είναι η συμβουλή προς εσάς, αυτός ο άσος αναφέρεται φυσικά σαν άσος σε ξεκινήματα, σε δημιουργικά ξεκινήματα, και παρόλο που είναι άσος και οι άσοι δεν μπορούν να μας πούν, να προβλέψουν πολύ παρακάτω, παρόλα αυτά όμως είναι σαν να σας λέει ότι θα τα καταφέρεις, μπορείς να τα καταφέρεις. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ακριβώς τα ίδια πράγματα λέει και ο μάγος. Φυσικά η μεγάλη αρκάνα είναι πιο δυνατή ενεργειακά. Πάμε να συνοψίσουμε λοιπόν το άνοιγμά μας. Η ενέργεια λοιπόν ή η σύνδεση ανάμεσα σε εσάς και το άλλο πρόσωπο είναι ένα αόρατο νήμα, το οποίο σας δίνει την αίσθηση και εσάς και της άλλης πλευράς ότι είστε μαζί, ενώ δεν είστε. Τα συναισθήματά του αυτός ο άνθρωπος τα έχει καταπιεί, γιατί υπάρχει οικογένεια πολύ πιθανόν. Σκέφτεται τις νύχτες ή τις μέρες, τέλος πάντων, που έχετε περάσει μαζί. Θέλει να δείξετε κατανόηση, όπως σας είπα και πριν, και προσπαθεί να πείσει και τον εαυτό του ή τον εαυτό της γι' αυτό, ότι αυτό που συνέβη, η κατάληξη ας πούμε της ιστορίας σας, αυτό είναι το ηθικό και το δίκαιο να συμβεί. Εδώ είναι σαν η συμβουλή σας, όπως σας είπα, προχώρα παρακάτω με πάθος και με δύναμη και με δημιουργικότητα και με όλες αυτές τις υπέροχες ενέργειες, και ο πύργος έρχεται να μην αφήσει την παραμικρή αμφιβολία. Υπενθυμίζω βεβαίως ότι είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, δηλαδή έτσι, μην το πάρετε όλες και όλοι ότι ναι, έτσι δεν υπάρχει επιστροφή, γιατί δεν είναι προσωπικό επάνω σας. Μεταφέρω κάποιες ενέργειες σύμφωνα με το θέμα και από εκεί και πέρα εσείς κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά, και πάμε να δούμε ποιος ή ποια είναι αυτός που σε σκέφτεται και βασανίζεται. Για να δούμε τι θα δούμε.
Λοιπόν, πρώτη καρτούλα εδώ, κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα, πάρα πολύ ωραία κάρτα, έχουμε τον Άσο Πεντάκτηνο. Ο Άσος Πεντάκτηνο δηλώνει ότι θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας. Και φυσικά τα πεντάκτηνα αφορούν οτιδήποτε στο φυσικό κόσμο γύρω μας. Μπορεί να είναι επαγγελματικό, μπορεί να είναι προσωπικό, μπορεί να είναι χόμπι, μπορεί οτιδήποτε. Και είναι πολύ θετικός άσος γιατί έχει τις ενέργειες και τις ποιότητες των πεντακτήνων, που σημαίνει ότι υπάρχει σταθερότητα, υπάρχει θεμελίωση και παρόλο που οι άσοι δεν μπορούν να εξασφαλίσουν μακροπρόθεσμα αποτελέσματα, παρόλα αυτά έχουμε εδώ έναν άσο που σας υπόσχεται ότι θα εξελιχθούν όλα πολύ αργά, αλλά θα πετύχετε αυτό που θέλετε. Δεν είναι και λίγο. 5 σπαθί. Εδώ λοιπόν έχουμε μία κάρτα που δείχνει πολέμους, μάχες, ήττες. Το θέμα είναι το εξής, και αυτή είναι και η συμβουλή της κάρτας. Δεν ξέρω, μπορεί να αισθάνεστε κάποιοι από εσάς ότι έχετε αποχωρήσει ηττημένοι, ηττημένες από μία κατάσταση. Το θέμα λοιπόν και η συμβουλή της κάρτας είναι η εξής, ότι πρέπει με πολύ μεγάλη σοφία να επιλέγουμε τις μάχες που δίνουμε στη ζωή μας. Δεν είναι όλες οι μάχες για να τις δίνουμε, γιατί φυσικά εννοείται ότι δεν μπορούμε να κερδίσουμε όλες τις μάχες. Από την άλλη, μας λέει η κάρτα ότι σε έναν πόλεμο δεν υπάρχουν νικητές και νικημένοι, γιατί και οι δύο πλευρές κάτι χάνουν και οι δύο κάτι κερδίζουν. Και εάν θεωρείτε ότι μπορείτε να ανασυντάξετε δυνάμεις και να ξαναδώσετε τη μάχη, να το κάνετε. Αλλά με τη λογική και όχι με το συναίσθημα. Έχουμε σπαθιά. Άρα, κοιτάτε μέσα σας, αν σας έχει μείνει αυτό σαν αγκάθι, και απαντάτε στον εαυτό σας με απόλυτη ειλικρίνεια. Μπορώ να κερδίσω αυτή τη μάχη, ναι ή όχι? 6 σπαθί. Πάρα πολύ ωραίο το 6 σπαθί. Είναι η κάρτα η οποία φέρνει διάβγεια του νου, φέρνει ηρεμία, ισορροπία, γαλήνη. Είναι σαν όλα εκεί που γινόταν ένας πανικός, γιατί τα πεντάρια είναι κάρτες που δείχνουν και αβεβαιότητα και αγωνίες και όλα αυτά τα περίεργα. Έρχεται όμως εδώ το 6 σπαθί και αποκαθιστά τα πάντα. Και εκεί που όλα ήταν μέσα στο μυαλό σας ένα κουβάρι, να είστε σίγουρες και σίγουροι ότι αυτό θα μπουν όλα στη σειρά. Και μπορεί να σας έρθει και μια καταπληκτική ιδέα, οτιδήποτε, πάντως φαίνεται ότι θα πλεύσετε πλέον σε γαλήνια νερά. Αυτά που σας λέω μπορεί να είναι και εντελώς ανεξάρτητα από το άνοιγμα, από το θέμα που έχουμε μπάσει περιπτώσει σήμερα και που τώρα θα περάσω σε αυτό το θέμα. Να δούμε ποιος ή ποια είναι αυτοί που βασανίζονται. Πρώτη καρτούλα, για να δούμε ποια είναι η ατμόσφαιρα που επικρατεί ανάμεσά σας ή ποια είναι η φύση της σύνδεσής σας. Και έχουμε την εγκράτεια εδώ, παιδιά. Μεγάλη αρκάνα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη. Και η κάρτα αυτή αναφέρεται στην υπομονή. Κάνω υπομονή και περιμένω. Έχει κατεβασμένες ενέργειες, έχει δηλαδή θέλει ισορροπία, θέλει ηρεμία, θέλει συμβιβασμούς, να βρίσκουμε τη χρυσή τομή, να μην τραβάμε τα άκρα. Είναι σαν να κάνετε υπομονή και κάτι να περιμένετε. Αυτή είναι η ενέργεια που υπάρχει ανάμεσά σας.
Πάμε να δούμε τα συναισθήματα του άλλου ανθρώπου. Βασίλισσα Μπαστούνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Τοξότη. Πολύ φωτιά, Δεύτερη, όχι συγγνώμη, τι Τοξότη λέω, Κρυού ήθελα να πω, με συγχωρείτε. Φωτιά, έχουμε πολύ φωτιά. Και εδώ δεν είναι συναίσθημα μεν, γιατί τα μπαστούνια περισσότερο έχουν πάθος. Και αυτό ακριβώς μας δείχνει η κάρτα, μας λέει η κάρτα, ότι έχει πάρα πολύ δυνατό πάθος προς εσάς. Για να δούμε τι σκέφτεται. Ακόλουθος μπαστούνι, πω, δεν κρατιέται παιδιά, έτσι αυτό έχω να σας πω. Έχουμε πάρα πολύ πάθος, το πάθος χτυπάει κόκκινο. Το καινούριο ξεκίνημα σκέφτεται, πώς θα είστε μαζί, μπορεί να κάνει σχέδια μες στο μυαλό του ή το μυαλό της. Το θέμα είναι να δούμε το αποτέλεσμα πάντα. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Τι είναι αυτό που προκαλεί το βασανισμό του ή της. Και έχουμε το 10 μπαστούνι. Το 10 μπαστούνι λοιπόν μας λέει τα εξής. Είναι μια κάρτα κόπωσης, υπερκόπωσης, δείχνει τον άνθρωπο ο οποίος έχει ένα πάρα πολύ βαρύ φορτίο στην πλάτη του, σέρνει πολλά. Έχει ευθύνες τόσες πολλές που πραγματικά νιώθει σαν να ανεβαίνει ένα βουνό, το οποίο βουνό δεν έχει τελειωμό. Άρα λοιπόν είτε η σχέση αυτή του προκαλεί ή της προκαλεί όλο αυτό το φορτίο, ή έτσι κι αλλιώς έχει ένα πολύ βαρύ φορτίο στις πλάτες του αυτός ο άνθρωπος. Μπορεί να έχει υποχρεώσεις, πάρα πολλές επαγγελματικές παραδείγματος χάριν, έτσι. Ή οτιδήποτε. Ο καθένας από εσάς γνωρίζει καλύτερα. Τι επιθυμεί, παιδιά, τι επιθυμεί αυτό το άτομο από εσάς. Έχουμε την κάρτα του θανάτου εδώ, έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού και φυσικά δεν έχει καμία σχέση με το φυσικό θάνατο. Αναφέρεται στο κλείσιμο ενός κεφαλαίου ζωής βέβαια, αλλά στα ερωτικά πολλές φορές μπορεί να αναφέρεται στην αναγέννηση μιας σχέσης από τις τάχτες της. Άρα λοιπόν θα σας πω στο τέλος τι από τα δύο μπορεί να θέλει από εσάς. Πάμε να δούμε τη συμβουλή προς εσάς. 10 σπαθί, για να πώς θα μπορέσετε καλύτερα να διαχειριστείτε αυτή την κατάσταση. Το 10 σπαθί λοιπόν, που είναι μία από τις έτσι αρκετά ζόρικες κάρτες που έχουμε συναισθηματικά στην ταρό, σας λέει ότι το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να κλείσετε αυτό τον κύκλο του πόνου. Το βλέπω, είναι ξεκάθαρο ότι πονάτε πάρα πολύ ή έχετε πονέσει πάρα πολύ και πρέπει να τον κλείσετε αυτόν τον κύκλο. Να κρατήσετε τις όμορφες στιγμές που έχετε ζήσει με αυτόν τον άνθρωπο και να κλείσετε τον κύκλο προκειμένου να προστατέψετε τον εαυτό σας. Το αποτέλεσμα ή η πιθανή εξέλιξη. 4 κούπα. Το 4 κούπα μας δηλώνει ότι δεν πρόκειται να υπάρξει κάποια εξέλιξη ανάμεσά σας. Είναι μια κάρτα που δείχνει την απάθεια. Δείχνει επίσης το μπορεί να είμαι σε μία σχέση η οποία έχει καταρρεύσει επί της ουσίας, αλλά εγώ μένω εκεί, γιατί είμαι βολεμένος, γιατί είμαι βολεμένη, γιατί για 1000 λόγους, γιατί φοβάμαι, γιατί είμαι ανασφαλής, οτιδήποτε. Το σημαντικό είναι πάντως ότι δεν έχετε έτσι να περιμένετε κάτι από αυτήν τη σχέση, κάποια εξέλιξη, τουλάχιστον στο παρόντα χρόνο και για ένα διάστημα, και θεωρώ ότι τελικά με την εξέλιξη του ανοίγματος, αυτό που επιθυμεί αυτός ο άνθρωπος από εσάς είναι να κλείσετε αυτό το κεφάλαιο, παιδιά. Να τον ξεχάσετε ή να την ξεχάσετε. Θα μου πείτε δεν γίνονται αυτά. Ναι, οκ, συμφωνώ μαζί σας, αλλά τουλάχιστον κλείστε τον κύκλο του πόνου, να μην πονάτε. Κρατήστε τα όμορφα και μέχρι εκεί. Πάμε λοιπόν να συνοψίσουμε και το δικό σας άνοιγμα.
Οι ενέργειες που υπάρχουν, η σύνδεσή σας με τον άλλον άνθρωπο είναι της υπομονής. Κάθομαι και περιμένω και συμβιβάζομαι σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Πάρα πολύ δυνατή σχέση. Το πάθος σε πολύ υψηλό βαθμό. Αυτές είναι και πολύ καταστροφικές σχέσεις, εδώ που τα λέμε. Σκέφτεται, κάνει σχέδια. Έτσι, αυτό δεν αναιρεί το ένα το άλλο. Το ότι κάνει σχέδια είναι σίγουρο. Όμως έχει στην πλάτη του ή στην πλάτη της τόσο σοβαρή φορτίο που δεν μπορεί να πάρει ανάσα. Και σε μια έτσι στιγμή συνειδητοποίησης και ευαισθησίας μπορώ να πω, σκέφτεται ότι θέλει να απελευθερωθείτε εσείς από αυτό το βασανισμό, εν πάση περιπτώσει. Και η δική σας η συμβουλή είναι να κλείσετε τον κύκλο του πόνου και το τελικό μας αποτέλεσμα ότι δεν υπάρχει φως για κάποιο διάστημα τουλάχιστον σε αυτή τη σχέση. Πάντως ότι βασανίζεται είναι σίγουρο, έτσι, διαφορετικά δεν θα είχαμε και όλες αυτές τις κάρτες που έχουμε εδώ. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.